Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Το σημερινό άνοιγμα αφορά για ένα θέμα που όλοι λίγο πολύ το έχουμε βιώσει στη ζωή μας. Αυτό λοιπόν το άνοιγμα είναι για όλους εσάς που βρεθήκατε ξαφνικά μπροστά σε ένα μπλοκ. Μάγκη με μπλόκαρε, Μάγκη με μπλόκαρε από το Instagram, από το Facebook, από παντού. Δεν υπάρχει πουθενά. Ξέρω πόσο βαριά πραγματικά πέφτει εκείνη η σιωπή. Σήμερα λοιπόν μαζί θα δούμε τι κρύβεται πίσω από αυτή την απόφαση, ποιες είναι οι σκέψεις του και αν υπάρχει δρόμος επιστροφής. Θέλω όμως να θυμάσαι πάντα αυτό, ότι τα συγκεκριμένα ανοίγματα είναι γενικά και δεν ισχύει για όλους το ίδιο. Εάν έπεσε αυτό το βίντεο πάνω σου τυχαία και αντιμετωπίζεις μια τέτοια κατάσταση, κάτσε να το ακούσεις μέχρι το τέλος, ίσως ενδιαφέρει. Σήμερα θα σου μιλήσω πέρα από την ερμηνεία και την καθοδήγηση που μας προσφέρει η Ταρό. Θα προσπαθήσω να σου πω πάλι τα αρχικά, γιατί βλέπω ότι στο προηγούμενο βίντεο που έκανα πιάσαμε πολλές ενέργειες με τα αρχικά των ονομάτων, οπότε θα προσπαθήσω να κάνω και εδώ το ίδιο και ίσως σου πω και για ζώδιο. Θα ξεκινήσω λοιπόν με ένα γράμμα, με ένα αρχικό μάλλον γάμα. Ίσως εδώ να μου μιλάει Ταρό για καρκίνο. Θα σου πω λοιπόν ότι η παρεξήγηση και τα λόγια που υπόθηκαν στο μεταξύ σας τον έκαναν να κλείσει την πόρτα. Θέλω να σου πω όμως ότι δεν έχει σταματήσει να σε σκέφτεται και δεν σε έχει ξεπεράσει. Αν με ρωτάς αν θα σε ξεμπλοκάρει και εμφανιστεί, θα σου πω με δισταγμό εδώ ότι ίσως σε 3 εβδομάδες από σήμερα που ακούς το συγκεκριμένο βίντεο, ίσως να υπάρξει κάτι, αλλά να είναι λίγο διστακτικό από την πλευρά του. Να δεις ότι κάπου σε έχει ξεμπλοκάρει. Θα σου πω ότι υπάρχει δρόμος για επανασύνδεση, αλλά με πολύ αργά βήματα. Κράτα λοιπόν αυτή την πληροφορία. Θα σου μιλήσω για ένα νι. Γι' αυτόν η ελευθερία είναι το παν. Θέλω να σου πω ότι το νι μπλόκαρε γιατί ένιωσε πίεση, όχι γιατί δεν νιώθει. Αν με ρωτάς αν θα επιστρέψει, θα σου πω ότι μου κάνει ένα βήμα μπρος και 10 πίσω. Άρα εδώ μη μου περιμένει σταθερότητα. Πιθανό ζώδιο που μιλώ είναι το Ξώτης. Θα σου μιλήσω για ένα αρχικό πι. Εδώ θύμωσε, έχουμε θυμό. Ένιωσε ότι χάνει τον έλεγχο και πάτησε το μπλοκ. Σαν να σου έλεγε τώρα θα δεις τι θα πάθεις, θα σου δείξω εγώ. Μια τέτοια αντίδραση βλέπω. Τι κάνει? Αν με ρωτάς, με παρακολουθεί, θα σου πω ναι, έχει βρει τρόπο και σε παρακολουθεί και σε παρακολουθεί σιωπηλά. Θεωρώ ότι το συγκεκριμένο πρόσωπο θα προσπαθήσει πάλι μια επαφή στο μεταξύ σας. Αλλά πρόσεξε, αν γυρίσει πάλι θα θέλει να μπουν οι δικοί του όροι. Το θέμα είναι εσύ κατά πόσο είσαι ανοιχτή να τους δεκτείς και να πεις ότι οκ, μπορώ να θυσιάσω τα πάντα αρκεί να είμαι μαζί σου. Θα σου μιλήσω για ένα σίγμα. Μου το βγάζει πολύ έντονα και θα σου το πω. Εδώ θα σου πω ότι ο εγωισμός του πληγώθηκε. Θα σου πω ότι το μπλοκ ήταν περισσότερο επίδειξη δύναμης που σου έκανε. Με ρωτάς αν θα υπάρξει επιστροφή. Θα σου πω ότι ίσως να φάμε το μισό χρόνο εδώ.
διότι έχει μέσα του τόσο εγωισμό και τόση μεγάλη πληγή που δεν μπορεί ακόμα να συνειδητοποιήσει το τι έχει συμβεί στο μεταξύ σας, παρότι σου έχει κάνει το μπλοκ, παρότι δεν θέλει να βλέπει τίποτα από σένα, το μυαλό του είναι κολλημένο εκεί και σε σκέφτεται. Εάν δεις μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα που σου είπα ότι δεν θα υπάρξει καμία κίνηση, τότε θα πρέπει να πάρεις απόφαση και να πεις ότι ο κύκλος σας κλείνει πλέον εδώ. Και εδώ σου μιλώ για ζώδιο ξεκάθαρα λιοντάρι. Θα σου μιλήσω για ένα χ. Αν με ρωτάς ζώδιο θα σου πω ότι βλέπω υδροχόο. Αυτός ο άνθρωπος ζει μέσα στις ίδιες του τις αντιφάσεις, φάσκη και αντιφάσκη. Θέλει αλλά δεν ξέρει πώς. Μέσα στο επόμενο κύκλο, θα σου πω για σεληνιακό κύκλο εδώ, θα δεις κάποια μικρή ενόχληση από την πλευρά του ή μέσω τρίτων, θα σου πω, ότι θα σε προσεγγίσει μέσω τρίτων. Κράτα όμως τούτο, η σχέση παραμένει και θα παραμείνει αβέβαιη με πολλά ναι μεν, αλλά σε περίπτωση μιλώ επιστροφής. Θα σου μιλήσω για ένα δέλτα. Εδώ το δέλτα σου έχει δώσει ένα μπλοκ και είναι τελικό και οριστικό. Και θα σου μιλήσω και για ένα ζώδιο, θα σου πω εγώ καιρός. Έχει πάρει λοιπόν απόφαση αυτός ο άνθρωπος να προχωρήσει. Εδώ δεν σου μιλώ για καμία επιστροφή, αλλά σου μιλώ για έναν κύκλο ο οποίος έχει κλείσει. Θα σου μιλήσω το τελευταίο γράμμα που μου βγάζει η Ταρό για ένα α. Ζώδιο ίσως ιχθύς. Εδώ φοβήθηκε μία ένταση που είχε συνέχεια η σχέση σας και μου αναζήτησε μία ηρεμία. Κάποια έντονα μηνύματα που κάθε 3 και λίγο έπαιρνε από σας, του προκαλούσαν σύγχυση και θα σου το πω έτσι λαϊκά για να το καταλάβεις, του σπάγανε τα νεύρα. Άρα λοιπόν ήταν η μοναδική δειλή λύση το μπλοκ από το να σου ξεκαθαρίσει την κατάσταση και να πει ότι σταμάτα αυτό που κάνεις με ενοχλεί, δεν θέλω να επικοινωνούμε. Εδώ μιλάμε για έναν δειλό άνθρωπο, να σου πω την αλήθεια. Ναι μεν, αν με ρωτάς για επανασύνδεση, μπορεί να έρθει δεύτερη ευκαιρία, αλλά διστακτικά. Έτσι, για να είμαστε ξεκάθαροι με το συγκεκριμένο πρόσωπο. Σε αυτό το σημείο θέλω να σου πω ότι το μπλοκ δεν σημαίνει πάντα τέλος. Γιατί σας βλέπω έτσι αγχωμένες κάθε φορά που κάνουμε συνεδρία. Μάγκη με μπλόκαρε και τώρα τι θα γίνει και πω και αυτά. Θέλω να θυμάσαι ότι για κάποιους είναι μία παύση για να βάλουν κάποιες σκέψεις σε σειρά. Για άλλους πάλι είναι ένα παιχνίδι δύναμης. Ποιος θα υπερισχύσει, ότι έχω εγώ το πάνω χέρι στη σχέση και κοινώ τα νήματα. Για μερικούς όμως το μπλοκ είναι ένα οριστικό αντίο. Εκείνο τώρα που έχει σημασία είναι τι κάνεις εσύ όταν ξαναγυρίσει, όταν σε ξεμπλοκάρει, όταν υπάρχει μια μικρή επικοινωνία κτλ. Τι κάνεις όταν ξαναγυρίσει και τι κάνεις όταν δεν γυρίσει. Θέλω να θυμάσαι τούτο, η αξία σου δεν μετριέται από το αν σε ξεμπλόκαραν, αλλά το πώς συνεχίζεις εσύ τη δική σου διαδρομή. Κράτα το αυτό και θέλω να το θυμάσαι πολύ πολύ καλά. Τώρα, αν θέλεις να δούμε προσωπικά τη δική σου περίπτωση, στείλε μου μήνυμα για ένα ατομικό ρίξιμο. Εκεί θα βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά, θα δούμε ξεκάθαρα τις ενέργειες γύρω από το όνομά σου, από το όνομά του, τα ζώδιά σας και εννοείται θα έχουμε μια καθοδήγηση για το πώς πρέπει να κινηθείς ή τι να περιμένεις.
Αυτά λοιπόν φίλοι μου από μένα. Θέλω να έχετε μια καλή συνέχεια, μα κυρίως να προσέχετε τον εαυτό σας.